θέλω. Δεν κοροϊδεύω. Έτσι αυτό, άσε το φρένο, πάτα λίγο λοιπόν το γκαζάκι. Έτσι. Και άσε λίγο συμπλέκτη. Μπράβο, μπράβο, ωραία, εκεί. Και μην βιάζεσαι, έτσι, ωραία. Στρίψ' το, ωραία, εκεί, μπράβο, αυτό. Έτσι, εκεί, μπράβο, σιγά σιγά, έτσι, ωραία. Πάτα συμπλέκτη τέρμα και βάλε τη δεύτερη. Ωραία. Άσε σιγά σιγά το συμπλέκτη, εκεί, μπράβο, έτσι, ωραία. Σιγά σιγά και θα έρθουμε στη δεξιά μεριά. Έτσι, και λίγο πιο δεξιά. Δεξιά, Έτσι, ναι, αυτό το βάζα και εκεί, έτσι, ωραία. Άσε λίγο γκάζι. Έτσι, εκεί, μπράβο. Σβήσε το φλας. Έτσι, ωραία, γιατί θα νομίζουν ότι θα στρίψουμε. Ωραία, θα συνεχίσουμε στο φανάρι και μετά στο φανάρι θα πάμε να στρίψουμε δεξιά. Άσε το γκάζι εντελώς. Άναψε το φλας προς τα πάνω το δεξί, Χριστίνα. Πάτα συμπλέκτη τέρμα. Και φρενάκι σιγά σιγά. Έτσι, ωραία, μπράβο. Λίγο φρένο. Εδώ, έτσι, ωραία. Βάλει και την πρώτη ταχύτητα. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Λογικά το προλαβαίνουμε. Θα σε βοηθήσω και εγώ. Μη μου αγχωθείς. Έτσι, μπράβο, ωραία. Πάμε και τι γίνεται. Έτσι, ωραία. Άσο το φρένο, πάτα λίγο γκαζάκι. Μην βιάζεσαι, έτσι, ωραία. Εκεί κράτα συμπλέκτη. Ωραία. Και τώρα άσο σιγά σιγά. Συνεχίζουμε με την πρώτη εδώ, έτσι, ωραία. Και σιγά σιγά, έτσι, μπράβο, ωραία. Σιγά σιγά μην βιάζεσαι, έτσι, ωραία. Στρίψ' το τώρα, έτσι, ωραία. Και πήγαινε στην νησίδα δίπλα. Έτσι, ωραία. Εκεί, μπράβο. Γκαζάκι. Πάτα συμπλέκτη τέρμα και βάλει τη δεύτερη. Και φλας αριστερό. Έτσι, ωραία. Και λίγο γκάζι. Έτσι, ωραία. Να πάμε να πάρουμε θέση και σειρά να στρίψουμε αριστερά. Έτσι δικαιολογεί τη θέση μας τόσο αριστερά. Εκεί δεν το προλαβαίνουμε. Ωραία, άσε το γκάζι. Εντάξει, ωραία, πάτησε συμπλέκτη, δεν πειράζει. Ας το φρένο λίγο, δεν θα φτάσει. Φτάσει καλό. Ναι, θα φτάσει πολύ σιγά. Ας το φρένο, ας το. Το φρένο δεν πετάω. Έτσι, μπράβο. Τώρα άρχισε να πατάς φρενάκι σιγά σιγά. Έτσι, εδώ. Ωραία. Βγάλε την ταχύτητά σου κενό νεκρό, όπως λέει και στα σήματα. Άσε το συμπλέκτη. Πολύ ωραία. Αυτό. Μια χαρά. Έτσι. Και όποιος θέλει μπορεί να γίνει και μέλος του κανάλι. Έχω κάποια βίντεο που τα βλέπουν μόνο μέλη. Είναι μόνο για μέλη. Αν αυτά δεν πληρώνουν. Ναι, πληρώνουν μια μικρή συνδρομή ελάχιστα. Όποιος θέλει γίνεται. Ναι. Εντάξει, είναι κάποια εξειδικευμένα για τα σήματα ή κάποια βίντεο. Πάτα συμπλέκτη, βάλε την πρώτη. Με κάποια κορίτσια που κάναμε μάθημα. Ας το φρένο, πάτα γκαζάκι λίγο. Και άσε λίγο το συμπλέκτη. Έτσι, μπράβο, ωραία. Εκεί, κράτα, μπράβο, ωραία. Αυτό. Έτσι, ωραία. Και πάμε έτσι λίγο ανοιχτά. Έτσι, ωραία. Εκεί, έτσι, ωραία. Για να βγούμε στη δεξιά μεριά. Έτσι, ωραία. Σιγά, έτσι, ωραία, μπράβο. Εδώ. Και τώρα πάτα συμπλέκτη τέρμα, βάλε την δεύτερη. Έτσι, ωραία. Άσε το συμπλέκτη. Εκεί. Έτσι, ωραία, μπράβο. Και σιγά σιγά, έτσι, ωραία. Λίγο πιο εκεί, έτσι, ωραία. Αυτό. Και ήρεμα, μην βιάζεσαι καθόλου. Ωραία. Και πάμε να βάλουμε και μια τρίτη στενά. Πάτα συμπλέκτη, βάλε την τρίτη. Εκεί. Άσε λίγο το συμπλέκτη. Προσπάθησε να μην βάζεις πολύ δύναμη, γιατί μόλις βάζεις τη δύναμη, το αλλάζει ταχύτητα, αμέσως και το αυτοκίνητο πάει αριστερά-δεξιά ανάλογα προς το που βάζεις τη δύναμη. Γι' αυτό. Έτσι, ωραία. Αυτό είναι. Μια χαρά είμαστε, έτσι, εκεί, μπράβο. Πολύ ωραία. Έτσι, άσε λίγο γκάζι. Έτσι. Ωραία. Μπράβο, να μην τρέχουμε πολύ. Έτσι, μπράβο, ωραία. Αυτό. Και λίγο πιο εδώ, ωραία. Εντάξει, ήταν το φορτηγό και το λεωφορείο, γι' αυτό και πήγαμε λίγο πιο αριστερά. Εντάξει, δεν πειράζει, εγώ λέω που πήγαμε λίγο αριστερά, εντάξει. Και μετά ξαναήρθαμε λίγο πιο δεξιά. Έτσι, εκεί, μπράβο. Έτσι, εκεί. Μια χαρά. Ωραιότατα. Άναψε το καλό. Όπου έχεις αμφιβολία, θέλει δεν θέλει το flash, το ανάβεις. Εντάξει, καλύτερα να περισσέψει παρά να μην το ανάψεις. Αν υπάρχει αμφιβολία, όχι συνέχεια ανάβω χωρίς λόγο το flash. Ωραία, εδώ έτσι τη λωρίδα μας. Ίσα ίσα προλαβαίνουμε να περάσουμε το φανάρι, συνέχισε έτσι. Πολύ ωραία. Και συνεχίζουμε ευθεία. Έτσι, μπράβο, αυτό. Έτσι, έτσι, ωραία, μπράβο. Εκεί. Έτσι, ωραιότατα.
λίγο με δροσιά. Πιστεύω πως λέει 27 τώρα, ναι. Εγώ με το Εκεί. κομμωτιστικό δεν. Εντάξει, άσε λίγο γκάζι. Ωραία. Έτσι, μπράβο. Και πάμε γιατί έχει τη στροφούλα, έτσι, ωραία. Και σιγά σιγά, μπράβο. Έτσι, ωραία. Και φύγαμε, έτσι, μπράβο. Πολύ ωραία. Έτσι, εδώ. Ωραία, μην πας πολύ δεξιά. Έτσι, καλά έτσι. Έτσι, ωραία. Καλά, στο περίπου. Ούτε πολύ προς τα μέσα, η λωρίδα είναι τεράστια. Εμείς πρέπει να είμαστε όσο το δυνατόν δεξιά, αλλά μην κολλήσουμε και τελείως. Κανονικά ο κώδικας ορίζει όσο το δυνατόν στο μέσο της λωρίδας, αλλά μιλάμε για μια λωρίδα κανονική. Αυτή είναι τεράστια τώρα εδώ πέρα. Χωράνε δυο σειρές από αυτοκίνητα. Αυτή ήταν η μελέτη στην αρχή, αλλά τελικά το αλλάξανε. Συνέχισε και θα πάμε να στρέψουμε δεξιά, εδώ στο φανάρι. Ωραία. Άσε γκάζι, πάτα συμπλέκτη και λίγο φρένο. Πιάνεις δεξιά, μπράβο. Άσε το φρένο, βάλε τη δεύτερη. Έτσι, λίγο φρένο ακόμα. Ωραία. Άσε το φρένο, κοίτα και από εκεί γιατί έχουμε πορτοκαλί που αναποσβήνει. Στρίψτο. Έτσι, και άσε λίγο το συμπλέκτη. Έτσι, ωραία, να προχωρήσουμε. Έτσι, μπράβο, ωραία. Αυτό. Ωραία. Και λίγο γκαζάκι απαλά. Και θα πάμε να στρίψουμε αριστερά. Άναψε το φλας κάτω, παίρνεις και θέση το οδόστρωμα λίγο προς τη μέση. Φλας πάλι. Ωραία. Πάτα συμπλέκτη τέρμα. Και φρενάκι σιγά σιγά να σταματήσουμε να περιμένουμε λίγο τους απέναντι. Πιο μπροστά λίγο. Εδώ κάπου έτσι. Ωραία. Βάλε και την πρώτη ταχύτητα. Έτσι. Ωραία. Άσε το φρένο, πάτα λίγο γκάζι. Ίσως προλάβουμε μετά το εκπαιδευτικό εδώ. Δεν προλαβαίνουμε, δεν πειράζει. Θα περιμένουμε και τον άλλον. Τώρα μετά τον άλλον προλαβαίνουμε. Ωραία. Πάτα λίγο γκάζι και άσε λίγο συμπλέκτη να βγει ευθεία το αυτοκίνητο πρώτα. Έτσι. Μπράβο. Ωραία. Και σιγά σιγά στρίψτε. Το γκάζι άσε. Στρέψτε το κι άλλο. Έτσι, εκεί, μπράβο. Ήσυχανε. Σε βοήθησε και εγώ λίγο, δεν πειράζει. Σε αυτή την περίπτωση, άμα σου φέρνει, πατάς ξανά το συμπλέκτη. Εντάξει. Ωραία. Πάτα συμπλέκτη τέρμα τώρα, βάλει τη δεύτερη. Έτσι, εκεί. Άσε το συμπλέκτη. Ωραία. Και πάμε σιγά σιγά. Έτσι, εκεί, μπράβο. Ωραιότατα. Αυτό. Μην αυξάνεις πάρα πολύ. Έτσι, εδώ, άκρη, μην πας στη μέση. Ούτε για αστείο δεν θα πηγαίνει στη μέση. Μόνο αν υπάρχει κάποιος λόγος, αλλιώς είναι λόγος απόρριψης. Δηλαδή, αν πας λίγο αριστερά, σε χρεώνει αντίθετο ρεύμα. Έτσι, ωραία. Λοιπόν, άσε το γκάζι να προλάβουμε λίγο το φως και μόλις περάσουμε τη διασταύρωση, εδώ ευθεία, θα πάρουμε θέση να κάνουμε τη γωνία. Πάτα συμπλέκτη τέρμα και φρένο σιγά σιγά. Έτσι. Τη γωνία με το κουτί. Ευθεία. Άσε το φρένο, κοιτάς λίγο. Ωραία. Τώρα ανάβεις φλας δεξί. Να κάνουμε αυτή τη γωνία εδώ. Έτσι, πιο μπροστά. Λίγο ακόμα. Εδώ, έτσι. Ωραία. Βάλε την όπισθεν. Περνάμε τη γωνία 4-5 μέτρα και σταματάμε. Ωραία. Και πάμε λίγο πίσω σιγά σιγά ευθεία. Θα βάλουμε και σε αυτή τη γωνία ένα σημαδάκι ή 1 μέτρο πριν ο κουλαράκος μας φτάσει στη γωνία ή εδώ που λέω εγώ κολόνα με κολόνα. Ωραία. Ναι, κοίτα πίσω. Και πάμε λίγο πίσω, έτσι, μπράβο, σιγά σιγά, μην μου βιάζεσαι καθόλου, σιγά σιγά, έτσι, μπράβο, ωραία. Πάτα συμπλέκτη, ωραία, γιατί θα φτάσει τώρα στην κολόνα, λίγο ακόμα, εδώ, stop Χριστίνα, ωραία, πάμε, όλο το τιμόνι δεξιά, τέρμα, έτσι, ωραία. Περίμενε λίγο να δούμε πού πάει ο συνάδελφος, γιατί λογικά στρίβει εδώ πέρα, να το δούμε λίγο και αυτόν. Να το δούμε λίγο, ναι, έτσι, ναι. Να σιγουρευτούμε γιατί πρέπει να περιμένουμε. Εφόσον κάνουμε πίσω, πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα. Γι' αυτό. Ωραία. Πάμε σιγά σιγά. Άσε το φρένο και άσε λίγο συμπλέκτη. Σιγά σιγά. Και κοιτάμε και λίγο. Έτσι, σιγά σιγά. Έτσι. Με το συμπλέκτη. Έτσι. Με το συμπλέκτη πατάς για να πάει σιγά. Έτσι, λίγο ακόμα. Εδώ, stop. Φτάνει. Ωραία. Ισιώνουμε. Εκεί, φλας δεξί και άλλα λίγο πίσω σιγά σιγά. Έτσι, ωραία, σιγά σιγά, έτσι, ωραία. Και λίγο πίσω εκεί, έτσι, να ισιώσει. Κοίτα και από εδώ λίγο, του καθρέφτη, κοίτα και πίσω. Έτσι, πάντα συμπλέκτη. Έτσι, κοίτα και πίσω, συνέχισε. Θα σου πει ο εξεταστής πότε να σταματήσει. Κι άλλο, κι άλλο. Ναι, κι άλλο. Έτσι, πάντα συμπλέκτη. Και φρενάκι. Εδώ, βγάλε κενό, πάρε μια ανάσα. Εντάξει, θα σου πει ο εξεταστής πότε σταματάς.
Περίπου το διπλάσιο του μήκους του οχήματος, εγώ λέω περίπου 15 μέτρα. Ωραία. Εσύ προσέχεις να μην χτυπήσεις πεζοδρόμιο, λέω ούτε και να φύγεις μακριά από 1 μέτρο. Πάμε να φύγουμε. Πάτα συμπλέκτη, φρενάκι, ωραία, βάλε την πρώτη. Ωραία, φλάς αριστερό και έλεγχο. Ωραία. Και πάμε να φύγουμε. Σιγά σιγά. Περιμένει ο εξεταστής να δει πώς ξεκινάς. Αν ξεκινάς με φλάς και έλεγχο, γυρνώντας το κεφάλι εκτός από τον καθρέφτη, και μόλις ξεκινήσει, σου λέει: για ξεκινά, θα σου πω. Έτσι, πάμε δεξιά. Πάτα συμπλέκτη. Ήθελα κι άλλο έναν έλεγχο όμως. Εντάξει. Ωραία. Εκεί λίγο, έτσι, και πάμε σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Βγαίνει η μούρη λίγο. Τώρα πάμε, στρέψτε. Έτσι, εκεί, μπράβο. Στρέψτε. Έτσι, ωραία. Ίσιο είναι. Εδώ δεξιά, εδώ μην φεύγεις πολύ. Έτσι, εκεί. Ας πάμε να κάνουμε και ένα παρκαρισματάκι εδώ. Άναψε το φλάς στο δεξί. Ναι, πάτα συμπλέκτη. Τι πειράζει. Πιο μπροστά. Εδώ, stop. Πάμε λοιπόν. Μία στροφούλα και όπισθεν. Ή όπισθεν και μία στροφούλα. Ό,τι θες πρώτο, δεν υπάρχει πρόβλημα. Εκεί, ωραία, βάλει και την όπισθεν. Ωραία. Κοίτα πίσω, μην είναι κανένας και άλλα λίγο πίσω σιγά σιγά. Έτσι. Ωραία. Σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Και μόλις δούμε το χερούλι να κουμπίσει στο πεζοδρόμιο, σταματάμε. Ή μπορούμε να πούμε και ο καθρέφτης όταν καλύψει το flash από το αυτοκίνητο απέναντι, λίγο ακόμα, μπορούμε να σταματήσουμε. Εδώ, stop. Πάμε. Όλο το τιμόνι από την άλλη μεριά. Καινούργιο σημάδι, μου το ρώτησε μια υποψήφια, flash δεξιά στο YouTube. Άλλο σημάδι. Εντάξει, υπάρχουν σημάδια διάφορα. Ωραία. Και πάμε σιγά σιγά. Έτσι, ωραία, μπράβο. Σιγά σιγά, μπράβο. Κοιτάμε εκεί πίσω. Έτσι, σιγά σιγά από εδώ, λίγο, έτσι. Ωραία, λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Εδώ, Χριστίνα, stop. Ισιώνουμε τις ρόδες. Εκεί, μπράβο, ωραία. Βάζουμε και την πρώτη. Κάνουμε λίγο μπροστά. Ή θα κάνει μόνο του, μόλις αφήσει το φρένο. Έτσι. Ωραία, stop. Βγάλε εκείνο, πάρε μια ανάσα, ασφάλιση. Και τελείωσε το παρκάρισμα, εντάξει.